Hello guys, είμαι ο Χαχαήλ με. Σήμερα παίζουμε το Lancet Ball. Τώρα, επειδή τώρα το άρκεψα, θα με ξέρω ότι είναι είμαι άχρηστος. Δηλαδή, you need to complete this training. Ποιος μου στέλνει μήνυμα. Μου το tablet μου να μεταξύ να πόσο ξέρετε που το βγάλω. What the fuck. Μας κοφτεί. You need to complete the training. Καλά. Κάνουμε training. Κάνουμε. Με αυτό το πούστης εγώ. Αυτό το πουστράκι. Δεν μου μοιάζει. Εγώ είμαι πολύ πολύ cool. Τέλος πάντων. Κουλάγια. Πάμε το γελάγιο. Μακάρι να θα δώσω στους οπαδούς. Μακάρι να είχα δώσω στους οπαδούς. Έλα. Πρέπει να προετοιμαστώ. Μάνα, έτσι λάρε με πήγαινε μου μόνος σου μπροστά. Κόη, δοκάρι. Fuck my life. Goal. Yeah. I know my superpower. Κατάλαβα. Bitch. Τώρα πρέπει να παίξουμε έναν αντίον πούστη. Ενός πούστη. Δεν θα χρειάζεται superpower. What a nice go, son. What a nice bull. Τώρα θα αυκολύω μπροστά. Όχι μαλαγία. No fucking bitch. No. Να τον κλωτσίσω. Έστω να το φάμε. Να τον κλωτσίσω αυτό. Όχι. Yes. Μαλαγία. Έκανα μαλαγία. Yes. Κλωτσίσα το. Πάντα θέλω να κλωτσώ άλλους παίχτες. Because of fucking bastards. Γιατί bastard you στο online ειδικά και για bastard και να βάλω δερμά. Θα τους κλωτσώ τα αρχίδια. What a nice goal. What a nice motherfucking goal, son. Έλα. Να το κεράνω. Μάλακα. Κλωτσώ. Έλα δει. Έτσι. Σέρα δύο, you motherfucking asshole. Μπουπ. Τι γαρίζει, κλωτσίζε μου, ρε. Μόνο εγώ δικαιούμαι να κλωτσώ. Μπάσταρτε. Λαβείς. Λαβείς να μην μπαστάρτε. Μπαστάρτε. Και έβγαινε νόβρα. Χάμε το κεράτο. Πέτς. Τώρα σ' αρέσκει. Δεν πρέπει να σου κάτσω κλειστό. Αρέσκει. Να σου γαμίσω τη μάνα την πουτανίτσα. Την πουτανά. Τι σου αρέσει και εγώ. Αμίσι ή φάει. Αμίσι. Αμίσι. Σπάζει μαλακά. Πέτς. Συνήθως. Αυτός είναι αυτό, αλλά θα βάλω. Fuck. Bitch. Bitch. Stop. Yes. Fuck every bitch. Stop. Okay. Χάμω το κεράτο μου. Fuck. Bitch. Okay. Χάμω το κεράτο μου. Πάνε το άλλο. Fuck. Yes, τούτο μπορούμε να το κάνουμε εκεί. Δεν το βάλει ένα άλλος. Αφέγα μου το κεράτο μου μέσα, τελειώνε. Πρέπει να κάνουμε και download, ξυπνούμε. Ας πάρω έναν καλό νεκνάκο. Εντάξει, έτσι πρέπει. Δεν ίσως, οκ. Fuck you, πρωταθλητή.
Αρκέψουμε τώρα το season. Να πάμε πρώτα που τα amateur γιατί είμαστε άχρηστοι. Γιατί με βάλει με την Ελλάδα ρε γάμο το κεράτο μου αφού είμαι την Κύπρο. Fuck me. Fuck Fidi. Fuck Fidi kid. Fuck Fidi bitch. Yes. Fuck you Μαριάννο και εσένα. 0-7 motherfucker. Γιατί Μαριάννο. Θυμίζει μου τη Μαριάννη Παπαδοπούλου για όσοι δεν ξέρουν αυτή ήταν όντως αυτή. Fuck you. Sorry for the bitch. Γαμώ την Ιταλία, γαμώ την Ιταλία. Πάμε είναι από την Ιταλία. Είναι πώς είναι. Όχι, δεν είναι. Απλώς είναι γελίες. Μ' αρέσει είναι γελά. Και να γαμάω μπάστα ορκισό. Εδώ. Θέλω βρε. Εντάξει, να μην πήξε. Bitch. Πού. Τώρα του. Σήμερα ήμουν κάπως έτσι. Κάπως έτσι ήταν η φάτσα μου την ημέρα. Ουι, yes. Ταπ, κοίτα με κάνω, ταπ. Είναι κάνω, ταπ. Yeah. Εδώ είναι μια πατσούλα. Wow, η μάνα σου. Αν είχε όλες τις λέξεις σου να του γράψα wow, your mother. Sucker. Να μου το γεράκι. Με το δεν έβγαινε σήμερα. What the fuck? Skip! Μην ζαγνίζεις το γράμμα. Έχουμε μόνο 3 οπαδούς. Με το πιο μεγάλο fan club του κόσμου. Ναι, yes. Είναι μόνο νίτσερ αυτός ο μαλάκας. Όλοι. What? Ναι, απαριστείς με αυτό. Κόσαμε fucking real. Α, τύρος ο μαλάκας πάνω. Μοιάζει... Γεράτο μου. Bitch. Μόνο εγώ δικαιούμαι να κλωτσώ μαλάκα είπανε. Κόλλε. Στο κόλλε βάλε ο μαλάκας. Τώρα ξέρω τι θέλει να κάνει μια ανατροπή τέτοιο καλά ότι είναι καλά. Νομίζω ότι να μου κάνει ανατροπή αλλά στα χέρια του. Βασικά να μου την κάνει, δεν ξέρω αυτό μου την κάνει. Πας τώρα ρε. Θα μου την Ιταλία σου κάνω. Πας τώρα μου την Ιταλία. Fuck Italia. Italiana puttana. Italiana una mia puttana. Italiana mamma su di puttana. Italiana. Ambos están. Hasta un puzzino di un cop. La jara. Oi! Yes. Oi, να μην παγώσω γιατί fuck you μαζά. Σίγουρα είναι κάτω και ο μαζάς. Τι χαρούμενος που είναι. Τι χαρούμενος Νικό. Είναι ένας άχρηστος Ελίζος. Κόλλε. Όχι. Να παίξω τους ένα δύσκολο με δύσκολους. Σίγουρα να μας πάνε, αλλά αν πειράζει το τούν και οι τρώιδες στο FIFA, αλλά δεν λέτε τίποτα. Δεν λέτε τίποτα. Ξέρω αν μίλησαν τα Φλόριτα. Το Tumblr το αυτό. Fuck you Tumblr. Έχουμε άλλα 13 δευτερόλεπτα το γραμμίσαμε αυτό. Αυτή ο επόμενος που θα μας δει είναι εσύ. Κατά 4 εκατομμύρια. 250.000 κανal. Άιστον τώρα, μην το χτυπήσουμε. Yes. BMW, high level. BMW, είμαι του Mercedes εγώ. Είμαι του Mercedes. Μεγάλη αποκάλυψη. Fuck. Τι είναι κάπου πάνω αυτός. Είναι καλύτερος μου.
Εσύ ακούεις dab συνέχεια. Εσύ έκαμε στο... Μαλάκα, γαμώνει μένα. Μαλάκα, κάμε μου κόλπον τώρα για να μην τον κλωτσίσω. Θα σου κλωτσίσω το αρχίδι, μαλάκα. Μαλάκα, έτσι, πετάσετε πάνω. Μπράβο, μπράβο, Twitch. Τώρα ίσω να τον κλωτσίσω σε μια φάση. Σε μια φάση θα τον κλωτσίσω. Όπως τώρα. Bitch. Ζαλίστηκες, όχι, ζαλίστηκες, bitch. Bitch, 4-1, you can't see me, bro. Αν με βλέπατε στη κάμερα, αν με βλέπατε εκεί κάνω μόλις τώρα. Ξέρω τι κάνω. Deal with it, bro. Σε χειρότερο και που γίνομαι με τραγούδα, το Pokemon Go τραγούδι. Πιπ. Ω, τι τέρμα, μαλακά, fuck you, μαλακά. Δώσε τέρμα σου, βαλά. Οπα, ω, καταπληκτικό. Πιπ, πιπ. Λάδι. Πιπ. Bitch. Ah, yeah. One. Yes. Bitch. Bitch. Έμεινε να θα... Είμαι νευριασμένος ακόμα. Έχουμε μόνο... Πήρασε τέτοιος. Yes. What? So, αυτό παιδιά ήταν το part 1. Φόη, έξω. Out, έξω. Τι? Αλλά κάγαμε το και να μου γαμάω. Θα παίξουμε ακόμα ένα αγώνα. Έχει έναν οπαδόν αυτός ο μαλάκας. Μακάρι να κάνει σκέα και να με φοβηθεί. Μακάρι, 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 μακάρι. Έχουμε. Μα κύριε ελεύθερε μου πέτς. Τι ωραία. Δέρμα. Δέρμα. Τι δέρμα. Τι δέρμα. Όχι, αν έξερα τον κολπό να μου βάλει τέρμα τον είμαι σίγουρος. Φανείς του μαλάκα. Κόι. It's a fucking bastard. Όχι, όχι, όχι. Για να το κρεμάσω. Deal with it, bro. Αν είδατε το νέο βίντεο αντιδράσεις του Τέντζε, σίγουρα ξέρετε το τραγούδι Pokemon από τον μαλάκα. Εκείνον το 12χρονο. Και να μην μου λαλείτε κάποτε στα comments ότι είμαι άχρηστος YouTuber, δεν τον γίνονται μετά μιλάτε μου εμένα. Εντάξει, είναι ένας μπάσταρτος ξυδοντισμένος. Μαλάκας. Τι χώμα που έχουμε. Δεν βλέπεις που είναι. Όχι, όχι, κάμε το κεράνο. Κάμε μου τρίκ. Ναι, βάρτος σου πάει ρε. Μα εγώ δικαιούμαι να τα βάλω έτσι. Τα δέρματα. Άντε. Είσαι liquid bastard. Δαπ, κοίτα με καλά, δαπ. Άντε πάλι μπιέν, τα πήγε. Και στο σπίτι. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μας part. Και θα συνεχίσω με το δεύτερο. Και bye.